από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Τώρα ο κύριος Παπαδημούλης. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Συμφωνώ απολύτως μαζί σας ότι δεν είναι η ώρα για exit, όπως είπατε και στον κύριο Κάμερον. Είναι η ώρα για αποτελεσματικότερη και περισσότερη ευρωπαϊκή συνεργασία. Αλλά για να είναι η ευρωπαϊκή συνεργασία αποτελεσματική, πρέπει όσα αποφασίζονται να εφαρμόζονται. Από το Σεπτέμβριο έχει αποφασιστεί και στο Κοινοβούλιο και στην Κομισιόν και στο Συμβούλιο η μετεγκατάσταση 160.000 προσφύγων αναλογικά. Μέχρι τώρα έχουν μετεγκατασταθεί περίπου 400. Πώς το σχολιάζετε και τι σκοπεύετε να κάνετε? Και επίσης, είναι δυνατόν η Ευρώπη να είναι ενωμένη à la carte, να θέλουν οι Ούγγροι και οι Πολωνοί κονδύλια για τις αγροτικές επιδοτήσεις, χρήματα από τα διαρθρωτικά ταμεία για τα έργα και σωστά, και να αρνούνται την υπογραφή τους σε κοινές αποφάσεις και στη συνθήκη του ΟΗΕ και στην ένταξή τους στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στις αποφάσεις των Συμβουλίων? Πώς τα σχολιάζετε αυτά? Να παραμείνει η Ενωμένη Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί η ιστορική πείρα, ειδικά στην Ευρώπη, μας διδάσκει ένα μάθημα. Όταν οι χώρες και τα έθνη στην Ήπειρό μας δεν συνεργάστηκαν διασυνοριακά, η Ευρώπη απέτυχε. Και το αποτέλεσμα ήταν καταστροφή για τα έθνη της Ευρώπης. Γι' αυτό το δεύτερο μισό του 20ου αιώνα, κατά την άποψή μου, ήταν η καλύτερη περίοδος στην ευρωπαϊκή ιστορία και βασίστηκε σε μία αρχή, στην αρχή της αλληλεγγύης μεταξύ κρατών και εθνών, και βασίστηκε στην αρχή ότι είμαστε πιο ισχυροί ενωμένοι, και στο ότι βεβαίως υπάρχει αμοιβαία αναγνώριση των διαφορετικών συμφερόντων, αλλά το ότι είμαστε διατεθειμένοι να βρούμε μία δίκαιη συμφωνία είναι κάτι το επιτακτικό για να υπάρχει αξιοπρέπεια και ειρήνη. Και δεν πρέπει να αμφιβάλλουμε γι' αυτό. Οπότε, για να απαντήσω σε όσους μίλησαν για τους πρόσφυγες. Η αλληλεγγύη είναι μια αρχή θεμελιώδης. Και όποιος λέει ότι εγώ είμαι αλληλέγγυος μόνο όταν με συμφέρει, η αλληλεγγύη μου έχει προϋποθέσεις, δηλαδή το δικό μου το συμφέρον, όποιος δεν βλέπει την αλληλεγγύη ως κάτι το αμφίδρομο, ότι κάτι παίρνεις και κάτι δίνεις, τότε πραγματικά ρίχνει, εμποδίζεται τα γρανάζια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Γερμανία, η Αυστρία, η Ελλάδα, η Σουηδία δεν μπορούν μόνες τους να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα. Και έχετε δίκιο, από τους 160.000, το είπε ο κύριος Παπαδημούλης, έχουν μετακινηθεί 400 άτομα. Αλλά όταν λέει η Γαλλία 30.000 άτομα, η Γερμανία 40.000, έχουν 70.000 ήδη πάρει. Και απομένουν για τις υπόλοιπες χώρες 90.000 άνθρωποι. 2-3.000 σε κάθε χώρα δηλαδή. Γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν είναι κάτι το αδύνατο. Είπαμε να ληφθεί υπόψη το ΑΕΠ, ο πληθυσμός, το αριθμός των ανέργων σε κάθε χώρα και το πόσους έχει ήδη δεχτεί. Νομίζω πως είναι μια πάρα πολύ δίκαιη κλίδα κατανομής και πρέπει να δούμε ακριβώς την επιπτώση του προβλήματος, όχι να πηγαίνουμε σε ιδεολογικές αντιπαραθώσεις. Και πρέπει να το λύσουμε αν δεν θέλουμε να διαλυθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και το ερώτημα του Ολλανδού συναδελφού, ναι, θα έχουμε και άλλες τέτοιες ροές προσφύγων και ξέρω πως είναι δύσκολο να διαπραγματευόμαστε μια χώρα όπως η Τουρκία, η οποία με την πολιτική της στους Κούρδους, και ξέρω πως είναι επίμαχο το θέμα εδώ μέσα, κάνει αυτά που κάνει, αλλά απ' την άλλη, ως κάποιος ο οποίος έχω πάει συχνά εκεί πέρα, ξέρω πως οι πρόσφυγες, οι Σύριοι στα τουρκικά στρατέποδα είναι σε καλύτερη κατάσταση από ό,τι σε κάποια κράτη-μέλη της Ένωσης.
Και είναι, θα έλεγα, υποδειγματική η κατάσταση εκεί πέρα. Και θα ήθελα να υπενθυμίσω πως η Τουρκία είχε ανοιχτά τα σύνορά της με τη Συρία για μεγάλο διάστημα για να μπαίνουν πρόσφυγες. Και μπορείτε τώρα να δείτε. Πράγματι τους απευθύνω έκκληση όντως να ανοίξουν τα σύνορα στο Κύλις, κοντά στο Χαλέπι, για να μπουν οι πρόσφυγες. Είναι πράγματι δύσκολο, γιατί χρειαζόμαστε την Τουρκία για να ρυθμιστεί το ζήτημα. Υπάρχει λοιπόν η ηθική πτυχή την οποία αναφέρατε. Εγώ θα σας απαντήσω ρεαλιστικά. Χωρίς συνεργασία της Τουρκίας δεν θα μπορέσουμε να το λύσουμε το θέμα. Αυτό βεβαίως δεν σημαίνει ότι πρέπει να σιωπήσουμε. Πρέπει να ασκήσουμε και κριτική και να συνεργαστούμε. Και θεωρώ λοιπόν πως το ερώτημα του Σουηδού συναδέλφου απαντήθηκε. Τώρα για την Ελλάδα. Η Ελλάδα χρειάζεται βοήθεια και γρήγορα. Και ελπίζω να δεχτεί αυτή την βοήθεια. Έχει μια πάρα πολύ δύσκολη οικονομική κρίση και αντιμετωπίζει μια δραματική κατάσταση με τους πρόσφυγες. Αυτό δεν μπορεί να το αντιμετωπίσει καμία χώρα μόνη της. Γι' αυτό πρέπει να βοηθήσουμε την Ελλάδα και στα hotspots και όσον αφορά την μετεγκατάσταση, γιατί δεν έχει νόημα να φτιάξουμε ένα hotspot, να έρχονται άνθρωποι και μετά να μην μπορούμε να τους κατανείμουμε. Η Ελλάδα δηλαδή έτσι σε ελάχιστο χρονικό διάστημα θα μεταβληθεί σε ένα τεράστιο στρατόπεδο υποδοχής προσφύγων. Δεν το θέλουμε αυτό. Γι' αυτό χρειάζεται κατεπηγόντως το σύστημα αυτό και ο Γάλλος Πρωθυπουργός είπε το Σάββατο πως η χώρα του, ανεξαρτήτως των υπολείπων ζητημάτων, είναι διατεθειμένη να δεχτεί 30.000 πρόσφυγες. Οπότε για να κατανείμουμε αυτούς τους 160.000 που είπαμε. Τώρα, η αξιοπιστία βεβαίως της Ευρωπαϊκής Ένωσης χάνεται κάθε μέρα αν δεν είμαστε σε θέση να εφαρμόσουμε αυτή την κατανομή που αποφάσισαν τα κράτη-μέλη όλα. Με την ιδέα ότι η απάντηση στην κρίση